Σε αυτή την άσκηση θα δούμε πώς μπορούμε να μετατρέψουμε το προηγούμενο κώδικα σε ένα παιχνίδι. Πρώτα απ' όλα θα χρειαστούμε έναν εχθρό για το mouse. Θα δημιουργήσουμε ένα νέο ζωάκι για να κάνει αυτό το ρόλο. Θα χρειαστεί να κινείται με τυχαίο τρόπο, όπως μέχρι τώρα έκανε το ποντίκι. Και να ελέγχει αν τυχόν έχει ακουμπήσει το ποντίκι αυτή τη φορά και όχι το τυράκι. Ωραία. Για να μπει στον κόσμο μας αυτόματα, θα δημιουργήσουμε και ένα νέο add object. Ας δούμε τι έχουμε φτιάξει. Ωραία, θα θέλαμε το ποντίκι τώρα να μην κινείται με τυχαίο τρόπο, αλλά να μπορούμε να πατάμε εμείς τα πλήκτρα, έτσι ώστε να το κατευθύνουμε προς το τυράκι. Διαγράφουμε από εδώ το random move και το random move από εδώ και μπορούμε να έχουμε μια συνάρτηση check keyboard. Αυτή είναι μια δική μας συνάρτηση που θα υλοποιήσουμε με βάση μια συνάρτηση που προϋπάρχει στο Greenfoot, η οποία λέγεται is key down, και μέσα μπορούμε να βάλουμε συντομογραφίες για τα βελάκια του πληκτρολογίου up, left, right και down. Αυτό σημαίνει ότι αν έχει πατηθεί το βελάκι up, τότε κινείται κατά ένα. Αν έχει πατηθεί το βελάκι left, τότε μπορεί να στρίψει αριστερά, και αν έχει πατηθεί το βελάκι του πληκτρολογίου right, τότε μπορεί να στρίψει δεξιά. Αυτή τη φορά μπορούμε να οδηγήσουμε το ποντίκι προς το σκορ, προς το τυράκι. Θα χρειαστούμε και μια μεταβλητή σκορ για να μετρήσει πόσα τυράκια έχει φάει το ποντίκι μας. Κάθε αντικείμενο της κλάσης mouse μπορεί να έχει μια μεταβλητή σκορ, η οποία να είναι τύπου ακεραίου, γιατί το σκορ είναι ακέραιο, και να αρχικοποιείται στο 0. Κάθε φορά που ακουμπάει ένα τυράκι, το σκορ αυτό μπορεί να αυξάνεται κατά 1. Μάλιστα, μπορούμε να το τυπώσουμε στο ειδικό παραθυράκι. Να το. Οι προηγούμενες τιμές είναι από προηγούμενα τρεξίματα. Τώρα θα χρειαστούμε παραπάνω από ένα τυράκια για να δοκιμάσουμε το πρόγραμμά μας. Μπορούμε να το προσθέσουμε με την εντολή add object. Μάλιστα, μπορούμε να τα βάλουμε σε τυχαίες θέσεις.
Για παράδειγμα, εδώ έχω βάλει 3 τυράκια. Τώρα το παιχνίδι έχει γίνει πιο ενδιαφέρον, γιατί τα τυράκια μπορεί να είναι κοντά στον αντίπαλο του ποντικού, που είναι ο λεμούριος. Δεν υπάρχει τρόπος να το ξέρουμε αυτό. Είναι καθαρά τυχαίο. Παρατηρούμε ότι όταν το ποντίκι φάει όλα τα τυράκια, το παιχνίδι δεν τελειώνει και συνεχίζει να παίζει ενώ δεν υπάρχει κάποιος προφανής στόχος. Το ίδιο συμβαίνει και με το λεμούριο αφού έχει φάει το ποντίκι. Το παιχνίδι θα πρέπει να τελειώνει και στα δύο ενδεχόμενα. Γι' αυτό, στο λεμούρ μπορούμε εύκολα να πούμε ότι την ώρα που τρώει το ποντίκι να τερματίσει και το παιχνίδι. Απ' την άλλη μεριά, στο ποντίκι μπορούμε να πούμε ότι εάν το σκορ είναι ίσο με 3, τότε θα πρέπει να σταματήσει και το παιχνίδι. Τώρα το παιχνίδι έχει τελειώσει και στα δύο ενδεχόμενα, απλά στο ένα νικητής είναι το ποντίκι και στο άλλο νικητής είναι το λεμούρ, που στη δικιά μας περίπτωση τον εκτελεί ο υπολογιστής, δεν είναι δηλαδή αντίπαλος με κάποιον άλλο παίκτη. Να το παιχνίδι έχει τελειώσει και το ποντίκι βρίσκεται ακόμα στην οθόνη.